Κύριε Φασουλά, ως υπεύθυνος του Τμήματος Βιοποικιλότητας του Μουσείου Φυσικής Ιστορίας Κρήτης του Πανεπιστημίου Κρήτης, θα θέλαμε να μας πείτε για ποιο λόγο η Μεσόγειος παρουσιάζει μεγαλύτερη σεισμική και ηφαιστειακή δραστηριότητα σε σχέση με άλλες περιοχές της Ευρώπης. Ο χώρος της Μεσογείου είναι μια διαρκώς μεταβαλλόμενη περιοχή. Εδώ και αρκετές εκατοντάδες εκατομμύρια χρόνια η εικόνα σε αυτή τη μεριά του πλανήτη μας αλλάζει διαρκώς. Παλιότερα, σε αυτήν την κλειστή θάλασσα που σήμερα γνωρίζουμε ως Μεσόγειο, υπήρχε ένας τεράστιος ωκεανός, ο οποίος χώριζε την τότε Αφρικανική Ήπειρο από την Ευρώπη και την Ασία. Η προσέγγιση όμως της πλάκας της Αφρικής, της λιθοσφαιρικής πλάκας της Αφρικής με την Ευρώπη και την Ασία, είναι αυτή που σταδιακά κατέστρεψε και μίκρινε αυτόν τον ωκεανό και άφησε πίσω της το σημερινό υπόλοιμα που είναι η Μεσόγειος θάλασσα. Η ουσία για την οποία και ο λόγος για τον οποίο η Μεσόγειος έχει τόσο αυξημένη σεισμικότητα και ηφαιστειακή δραστηριότητα είναι ότι ακριβώς στη μέση της Μεσογείου βρίσκεται το όριο ανάμεσα σε αυτές τις λιθοσφαιρικές πλάκες, δηλαδή ανάμεσα στη λιθοσφαιρική πλάκα της Αφρικής και της Ευρώπης και της Ασίας. Έτσι λοιπόν αυτή η συνεχής προσέγγιση, το πλησίασμα θα μπορούσαμε να πούμε, της Αφρικής προς την Ευρώπη είναι η αιτία που δημιουργεί τους σεισμούς και τα ηφαίστεια. Θα πρέπει να πούμε ότι η εικόνα της Ευρώπης όπως την ξέρουμε σήμερα ήταν εντελώς διαφορετική στο παρελθόν. Πριν από αρκετά εκατομμύρια χρόνια, πριν από 100 εκατομμύρια χρόνια για παράδειγμα, στην ουσία δεν υπήρχε Νότια Ευρώπη, δεν υπήρχαν Άλπεις, δεν υπήρχε η Βαλκανική Χερσόνησος ούτε η Ελλάδα. Αυτές οι περιοχές δημιουργήθηκαν εξαιτίας της σύγκρουσης ανάμεσα στην Αφρική και στην Ευρώπη. Δημιουργήθηκαν δηλαδή αυτά τα βουνά που αποτέλεσαν τις σημερινές περιοχές αυτές της Νότιας Ευρώπης, των Βαλκανίων και της Ελλάδας. Αυτή λοιπόν η προσέγγιση που συμβαίνει μόνο σε αυτό το χώρο, δηλαδή στην περιοχή της Μεσογείου, ανάμεσα στην Ευρώπη και στην Αφρική, δημιουργεί τεράστιες πιέσεις στα πετρώματα, βυθίζει ορισμένα πετρώματα μέσα στο εσωτερικό της γης, γιατί το κομμάτι αυτό της Αφρικανικής πλάκας, που ήταν παλιά ωκεάνιος πυθμένας, βυθίζεται σήμερα κάτω από την Ευρώπη. Αυτά τα υλικά, τα πετρώματα, όταν φτάσουν σε μεγάλο βάθος, λιώνουν, δημιουργούν λάβα, η οποία ανέρχεται προς την επιφάνεια και προκαλεί τα ηφαίστεια που έχουμε στην περιοχή της Ιταλίας, στην περιοχή της Ισπανίας, αλλά ακόμα και στην περιοχή του ελληνικού χώρου. Αυτό το φαινόμενο δεν συμβαίνει αλλού στον ευρωπαϊκό χώρο. Δεν υπάρχει δηλαδή σε καμιά άλλη περιοχή της Ευρώπης αντίστοιχο φαινόμενο σύγκλησης, δηλαδή προσέγγισης ανάμεσα σε δύο λιθοσφαιρικές πλάκες. Και εξαιτίας του ότι οι πιέσεις που ασκούνται είναι τεράστιες, γι' αυτό το λόγο έχουμε και αυτή την έντονη λοιπόν σεισμικότητα στο συγκεκριμένο χώρο της Μεσογείου, δηλαδή στη Νότια Ευρώπη, στις περιοχές του ελληνικού χώρου, στις περιοχές της Ιταλίας αλλά και της Ισπανίας, και δεν εμφανίζεται αντίστοιχη σεισμικότητα σε άλλες περιοχές της Ευρώπης. Ο ελλαδικός χώρος εμφανίζει πράγματι τη μεγαλύτερη σεισμικότητα στην Ευρώπη και γιατί? Ναι, ο ελληνικός χώρος εμφανίζει τη μεγαλύτερη σεισμικότητα στην Ευρώπη και μάλιστα την έκτη σε μέγεθος εκκλειόμενη σεισμική ενέργεια στον κόσμο. Είναι δηλαδή, με άλλα λόγια, από τις πιο ενεργές σεισμικά περιοχές της γης. Δεν είναι μόνο το γεγονός ότι νότια της Ελλάδας βυθίζεται η Αφρικανική πλάκα κάτω από την Ευρώπη, όπως συνέβη και σε άλλες περιοχές, για παράδειγμα στην Ισπανία και στην Ιταλία παλαιότερα. Στην Ελλάδα και στον ελληνικό χώρο είναι η μοναδική περιοχή όπου ακόμα η Αφρική βυθίζεται κάτω από την Ευρώπη. Στις άλλες δηλαδή περιοχές, στην Ιταλία και στην Ισπανία, αυτή η διαδικασία έχει σταματήσει εδώ και αρκετά εκατομμύρια χρόνια. Μόνο λοιπόν στον ελληνικό χώρο συνεχίζει ένα κομμάτι της Αφρικής, της λιθοσφαιρικής πλάκας της Αφρικής, να βυθίζεται κάτω από την Ευρώπη. Και βυθίζεται στο λεγόμενο τόξο του Νοτιού Αιγαίου. Είναι ουσιαστικά όλη η περιοχή που καλύπτει τα Ιόνια νησιά στα δυτικά της Ελλάδας, συνεχίζει νότια στην Πελοπόννησο, νότια από την Κρήτη μέχρι και τη Ρόδο. Έτσι λοιπόν αυτή η βύθιση της Αφρικανικής πλάκας είναι η αιτία που προκαλεί πολύ μεγάλους, πολύ ισχυρούς σεισμούς. Στην ουσία οι ισχυρότεροι σεισμοί οι οποίοι έχουν καταγραφεί στη Μεσόγειο οφείλονται και προέρχονται από αυτό το χώρο. Επίσης, στον ελλαδικό χώρο υπάρχουν και κάποιες άλλες αιτίες για τις οποίες έχουμε σημαντική σεισμικότητα και μια από αυτές τις αιτίες είναι η λεγόμενη μετακίνηση της πλάκας της Ανατολίας. Αυτό που συμβαίνει στην περιοχή της Ανατολίας, δηλαδή στην περιοχή της Τουρκίας, είναι ότι όλο αυτό το ηπειρωτικό κομμάτι της Τουρκίας, επειδή το σπρώχνει ολόκληρη η Αραβική Χερσόνησος, μετατοπίζεται προς την πλευρά του Αιγαίου. Πλησιάζει δηλαδή η περιοχή της Τουρκίας την περιοχή του Αιγαίου. Και αυτή η προσέγγιση και η πίεση που ασκεί η μετακίνηση της Τουρκίας στο Αιγαίο
δημιουργεί επίσης πάρα πολλά σπασίματα στα πετρώματα, δηλαδή ρήγματα, τα οποία σε όλο το Νότιο Αιγαίο δίνουν επίσης πολύ ισχυρούς σεισμούς, ακόμα και στο Βόρειο Αιγαίο. Και έτσι λοιπόν συνολικά σε όλη την έκταση του ελληνικού χώρου έχουμε μια πολύ έντονη σεισμικότητα και γι' αυτό και δεν υπάρχουν στην ουσία περιοχές της Ελλάδας οι οποίες να θεωρούνται σήμερα ασεισμικές, δηλαδή ότι δεν μπορεί να προκαλέσουν ένα ισχυρό σεισμό. Ποιους κινδύνους αντιμετωπίζει η Ελλάδα εξαιτίας της έντονης αυτής σεισμικής δραστηριότητας? Ναι, οι βασικοί κίνδυνοι που μπορεί κανείς να πει ότι προέρχονται από αυτή τη σεισμικότητα είναι οι ισχυροί σεισμοί που παρατηρούνται και καταγράφονται, αλλά και επίσης η ηφαιστειότητα που έχουμε στο χώρο του Νοτιού Αιγαίου, τα ενεργά ηφαίστεια δηλαδή, όπως είναι της Νησήρου, της Σαντορίνης, της Μήλου, των Μεθάνων και άλλες μικρότερες εστίες. Γιατί όλα αυτά συνδέονται με τη βύθιση της αφρικανικής πλάκας, όπως είπαμε, κάτω από το Νότιο Αιγαίο. Οι σεισμοί που έχουν παρατηρηθεί στον ελληνικό χώρο κατανέμονται σε όλα τα βάθη, από πολύ μεγάλου βάθους έως εντελώς επιφανειακή και σε όλη την γάμα των μεγεθών. Έτσι λοιπόν, σε πάρα πολλές περιοχές της Ελλάδας έχουμε επιφανειακούς σεισμούς πάνω στην ξηρά, που αυτό σημαίνει πολύ μεγάλες ζημιές σε κτίρια και σε κατασκευές, όπως και σε υποδομές. Και μάλιστα στο παρελθόν έχουμε θρηνήσει και πάρα πολλά θύματα από σεισμούς όπως την Καλαμάτα, τη Θεσσαλονίκη, τα Γρεβενά, αλλά και την Αθήνα πρόσφατα. Και βέβαια, οι ζημιές που δημιουργούνται στις υποδομές είναι εξίσου σημαντικές με τις ανθρώπινες απώλειες. Δεν θα πρέπει επίσης να παραγνωρίσουμε και ένα άλλο σημαντικό κίνδυνο που σχετίζεται με την ηφαιστειότητα και ειδικά με σεισμούς οι οποίοι γίνονται μέσα στο θαλάσσιο χώρο, που είναι τα τσουνάμι. Είναι μια καταστροφή και ένας κίνδυνος που τον είχαμε ξεχάσει για πολλά χρόνια στην Ελλάδα και μας το θύμισαν οι μεγάλες καταστροφές στη Σουμάτρα και στην Ιαπωνία, τα αντίστοιχα μεγάλα τσουνάμι. Έτσι λοιπόν γνωρίζουμε σήμερα ότι στο παρελθόν είχαμε εξίσου σημαντικά τσουνάμι στον ελληνικό χώρο, τα οποία είτε προέρχονται από ηφαιστειακές εκρήξεις, όπως για παράδειγμα η περίφημη μινοϊκή έκρηξη του ηφαιστείου της Σαντορίνης, που προκάλεσε ένα πολύ ισχυρό τσουνάμι που έπληξε όλη τη Μεσόγειο το 1630 περίπου π.Χ., αλλά επίσης και το μεγάλο τσουνάμι που προκάλεσε ο σεισμός του 365 μετά Χριστόν, που είχε εστία νότια της Κρήτης. Ήταν ένα σεισμός 8 Ρίχτερ, που επίσης προκάλεσε ένα πολύ ισχυρό τσουνάμι που έπληξε όλη την περιοχή της Μεσογείου. Μεταγενέστερα είχαμε επίσης και άλλα μικρότερα τσουνάμι που απλώς μας υπενθυμίζουν ότι υπάρχει ακόμα και αυτός ο κίνδυνος στην περιοχή μας. Αντιμετωπίζει η Ελλάδα άλλες φυσικές καταστροφές? Ποιες είναι αυτές και σε τι ένταση παρατηρούνται? Θα έλεγα ότι οι υπόλοιπες φυσικές καταστροφές που συναντούνται στον ελληνικό χώρο σχετίζονται κυρίως με ακραία μετεωρολογικά γεγονότα. Θα έλεγα δηλαδή ότι από τις πιο συχνές φυσικές καταστροφές που μπορούμε να συναντήσουμε είναι οι έντονες πλημμύρες, που είναι ως αποτέλεσμα των πολύ σημαντικών βροχοπτώσεων που δέχονται ορισμένες περιοχές του ελλαδικού χώρου. Είναι τέτοια η γεωγραφία του ελλαδικού χώρου, με τις ψηλές οροσειρές που κατανέμονται στα δυτικά της Ελλάδας, οι οποίες συγκεντρώνουν τεράστιες βροχοπτώσεις σε όλη τη διάρκεια του χρόνου. Όχι μόνο δηλαδή τη διάρκεια του χειμώνα, αλλά κυρίως την άνοιξη και το φθινόπωρο πολλές φορές, με αποτέλεσμα τεράστιες ποσότητες νερού να συγκεντρώνονται σε μικρούς χώρους και έτσι να πλήττουν πολλές κατοικημένες περιοχές. Θα πρέπει βέβαια να τονίσουμε ότι σημαντικό ρόλο για αυτές τις πλημμύρες παίζει και η πολεοδομία και η χωροταξία σε πολλές περιοχές του ελλαδικού χώρου και μάλιστα το γεγονός ότι πάρα πολλά ρέματα έχουν περιοριστεί ή έχουν γίνει επεμβάσεις στις κοίτες τους με αποτέλεσμα να περιορίζεται η ελεύθερη ροή των νερών. Και γι' αυτό πολλές φορές παρατηρείται σε μεγάλες πόλεις, παλιότερα στην Αθήνα αλλά και σε άλλες πόλεις της επαρχίας, να έχουμε σημαντικά προβλήματα μετά από έντονες βροχοπτώσεις και να εμφανίζονται σημαντικές έτσι και μεγάλες πλημμύρες. Όχι βέβαια της έκτασης που έχουν πλημμύρες στην βόρεια ή κεντρική Ευρώπη, οι οποίες σχετίζονται κυρίως με υπερχειλήσεις ποταμών. Εδώ, στον ελληνικό χώρο, κυρίως αυτά τα φαινόμενα σχετίζονται με έντονες βροχοπτώσεις. Και βέβαια να μην ξεχνάμε ότι είμαστε μια μεσογειακή περιοχή, το νοτιότερο κομμάτι της Ευρώπης. Είμαστε σε μια ξηροθερμική ζώνη όσον αφορά το κλίμα, που σημαίνει ότι το καλοκαίρι έχουμε μεγάλες θερμοκρασίες και αυξημένη ξηρασία σε πολλές περιοχές, με αποτέλεσμα να έχουμε φαινόμενα ξηρασίας τα οποία μπορεί να πλήττουν περιοδικά αλλά σε σημαντικό βαθμό τις νότιες περιοχές της Ελλάδας, όπως επίσης και τα νησιά του Αιγαίου, και μάλιστα αυτές να σχετίζονται και με φαινόμενα ερημοποίησης που μπορεί κανείς να παρατηρήσει σε πολλές περιοχές της νότιας Ελλάδας κυρίως.